It's working! June is... Zuzia klepie? Quincy's patting! Η Άννα χτυπά. But we need more power! Βάλτε τα χέρια στα γόνατα και χτυπήστε μαζί. Πατ, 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 πατ. Πιο γρήγορα. Πατ, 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 πατ. Σηκώστε τα χέρια ψηλά, όσο ψηλά μπορείτε. Και πείτε εκτόξευση. Εκτόξευση. Κρατηθείτε γερά γιατί φεύγουμε! Ναι! Ψάχνει ο Ρόκετ να βρει μια μικρή φωλιά. Λα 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 λα, θα του βρούμε εμείς.